Ακολουθεί σύντομη παρουσίαση του τρόπου χρήσης της εφαρμογής Mobic, η οποία πρέπει να χρησιμοποιείται από τους συνεργάτες τεχνικούς ασφάλειας της ΓΕΠ για όλες τις εγκαταστάσεις που επισκέπτονται, με σκοπό τη συμπλήρωση ερωτηματολογίων ελέγχου σε θέματα ασφάλειας εργασίας. Όπως γνωρίζετε, η εφαρμογή τρέχει offline και απαιτείται να συνδεθείτε σε Wi-Fi μόνο για να αποστείλετε τα συμπληρωμένα ερωτηματολόγια στην εταιρεία. Μπαίνετε στην εφαρμογή, η οποία πρέπει να είναι εγκατεστημένη σε κινητό ή tablet που λειτουργεί με λογισμικό Android με τους κωδικούς που σας έχουν σταλεί. Στην αρχική οθόνη της εφαρμογής πατάτε «Δημιουργία» για να ξεκινήσετε να συμπληρώνετε ερωτηματολόγια. Πατώντας «Δημιουργία» βλέπετε τη σημερινή ημερομηνία και από κάτω όλες τις εγκαταστάσεις που έχετε να επισκεφθείτε βάσει προγράμματος. Κάτω από κάθε εγκατάσταση υπάρχουν και ορισμένες βασικές πληροφορίες, όπως ωράριο επίσκεψης, διεύθυνση και τηλέφωνο επικοινωνίας. Αν θέλετε να δείτε μελλοντικό ή παρελθοντικό πρόγραμμα επισκέψεών σας, πατάτε πάνω στην ημερομηνία και με τα κουμπιά συν και πλην μπορείτε να πάτε στην ημερομηνία που σας ενδιαφέρει. Σημειώνετε ότι η εφαρμογή κρατάει πληροφορίες για τις επισκέψεις σας για μία περίοδο περίπου 2 εβδομάδων πριν και μετά από τη σημερινή ημερομηνία. Δίπλα σε κάθε εγκατάσταση υπάρχουν δύο νούμερα, το σύνολο και το ολοκληρωμένες. Πριν ξεκινήσετε να συμπληρώνετε το ερωτηματολόγιο και τα δύο αυτά νούμερα είναι μηδενικά. Όταν ξεκινήσετε να συμπληρώνετε ένα ερωτηματολόγιο μιας εγκατάστασης, το σύνολο θα γίνει 1 και όταν το ολοκληρώσετε και το νούμερο δίπλα στο ολοκληρωμένες θα γίνει και αυτό 1. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να βλέπετε για ποιες εγκαταστάσεις έχετε ξεκινήσει να συμπληρώνετε ερωτηματολόγιο και για ποιες το έχετε ολοκληρώσει. Στόχος στο τέλος της ημέρας είναι για κάθε εγκατάσταση τόσο το σύνολο όσο και το ολοκληρωμένες να είναι 1. Για να ξεκινήσετε ένα ερωτηματολόγιο, κλικάρετε την εγκατάσταση που σας ενδιαφέρει. Εμφανίζεται μία λίστα για να επιλέξετε το είδος της δραστηριότητας για την οποία θα συμπληρώσετε ερωτηματολόγιο. Έχετε τη δυνατότητα να διαλέξετε γραφεία, εμπορικό κατάστημα, σούπερ μάρκετ, αποθήκη, τραπεζικό κατάστημα, εγκατάσταση υγειονομικού ενδιαφέροντος, π.χ. εστιατόρια, κηλικία κλπ. Συνεργείο καθαρισμού, συνεργείο φύλαξης, shop in a shop, εννοώντας corner εντός εμπορικού κέντρου που δεν έχει δικές του κτηριακές εγκαταστάσεις, εταιρεία παροχής ανθρώπινου δυναμικού σε εγκαταστάσεις τρίτων και στη συνέχεια έχουμε τους ειδικούς πελάτες που έχουν απέτηση για συγκεκριμένα ερωτηματολόγια, όπως είναι η Alpha-Bank, ο Κοτσόβολος, τα Jumbo, η Gisco και η Vestas. Για οποιαδήποτε εγκατάσταση δεν καλύπτεται από τις παραπάνω επιλογές, επιλέγετε το λοιπές εγκαταστάσεις. Επιλέγουμε λοιπόν τον τύπο της εγκατάστασης και πατάμε συνέχεια. Για να πάτε στην επόμενη σελίδα, αρκεί να πατάτε το επόμενο ή σύρετε την οθόνη με το δάχτυλο προς τα αριστερά. Πρώτη ερώτηση είναι αν πραγματοποιήθηκε η επίσκεψη. Πατάτε πάνω στο κουμπί «Επιλέξτε ένα» και επιλέγετε «Όχι» αν δεν πραγματοποιήθηκε η επίσκεψη για κάποιο λόγο ή «Ναι» αν πραγματοποιήθηκε. Αν επιλέξετε «Όχι», στην επόμενη ερώτηση σας ζητάει να αιτιολογήσετε το λόγο της μη πραγματοποίησης επίσκεψης. Πατάτε πάνω σε αυτό το πεδίο, εμφανίζεται το πληκτρολόγιο, γράφετε την αιτιολογία και στη συνέχεια πατάτε Enter. Στην περίπτωση που δεν πραγματοποιήθηκε η επίσκεψη, αυτή είναι και η τελευταία ερώτηση του ερωτηματολογίου, οπότε πατάμε το κουμπί «Ολοκλήρωση» για να κλείσει το ερωτηματολόγιο. Σε περίπτωση που πραγματοποιήθηκε η επίσκεψη, πατώντας «Επόμενο», μας ζητάει να επιβεβαιώσουμε την ημερομηνία επίσκεψης. Πατάμε το «Επιλέξτε ημερομηνία» και διαλέγουμε την ημερομηνία που πραγματικά πραγματοποιήθηκε η επίσκεψη. Είτε είναι αυτή βάσει του τυπικού προγράμματος, είτε είναι διαφορετική για κάποιο λόγο. Στην επόμενη ερώτηση μας ρωτάει αν έχει αλλάξει η διεύθυνση της εγκατάστασης. Πατάτε πάνω στο «Επιλέξτε ένα» και διαλέγετε «Ναι» αν έχει αλλάξει η διεύθυνση της εγκατάστασης από την αναφερόμενη στο πρόγραμμα ή «Όχι» αν είναι ίδια. Ενότητες ελέγχου. Παρατίθεται μια σειρά από ενότητες ελέγχου, όπως είναι τα κλιμακοστάσια, οι ανελκυστήρες, χώροι με υψομετρική διαφορά κλπ, η οποία ουσιαστικά σας βοηθάει να καθορίσετε τις ερωτήσεις που θα σας εμφανιστούν ανάλογα με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της κάθε εγκατάστασης. Για κάθε μία από τις ενότητες ελέγχου, πατάτε πάνω στο «Επιλέξτε ένα» και πρέπει να απαντήσετε αν υπάρχουν, συνεπώς ελέγχονται, αν δεν υπάρχουν, άρα δεν ελέγχονται, ή αν υπάρχουν, αλλά δεν ελέγχονται για κάποιο λόγο. Π.χ. αν υπάρχει ένα μηχανοστάσιο σε ένα κτίριο, αλλά δεν εμπλέκεται με την εργασιακή δραστηριότητα της εν λόγω εγκατάστασης.
Πατώντας επόμενο, ξεκινάνε ουσιαστικά οι ερωτήσεις ανά ενότητα ελέγχου. Οι ενότητες ελέγχου είναι είτε υποχρεωτικές από την εφαρμογή, είτε οι προαιρετικές, αυτές δηλαδή που έχουμε διαλέξει στην προηγούμενη σελίδα. Η πρώτη ενότητα ελέγχου είναι η τήρηση αρχείων και κάθε φορά πατάμε πάνω στο επιλέξτε ένα και διαλέγουμε την απάντηση που μας αφορά. Σημειώνετε ότι όλες οι ερωτήσεις είναι υποχρεωτικές, οπότε η εφαρμογή δεν σας επιτρέπει να προχωρήσετε σε επόμενη σελίδα εφόσον δεν έχετε απαντήσει σε όλες τις ερωτήσεις της κάθε σελίδας. Ο μόνος τρόπος για να παρακάμψετε την υποχρεωτική σειρά των ενωτήτων ελέγχου, σε περίπτωση που επιθυμείτε να ελέγξετε μία ενότητα πριν από μία άλλη, είναι με το εικονίδιο του μεγεθυντικού φακού στο πάνω δεξί μέρος της εφαρμογής. Πατώντας πάνω στο μεγεθυντικό φακό, εμφανίζεται μία λίστα με όλες τις ενότητες ελέγχου, οπότε μπορείτε να επιλέξετε αυτή που θέλετε και στη συνέχεια να πατήσετε μετάβαση για να πάτε στη συγκεκριμένη σελίδα. Σε κάθε περίπτωση σημειώνεται το ερωτηματολόγιο δεν μπορεί να ολοκληρωθεί εφόσον δεν έχουν απαντηθεί όλες οι υποχρεωτικές ερωτήσεις. Αφού λοιπόν ολοκληρωθούν οι ενότητες ελέγχου, η εφαρμογή μας ζητάει να τραβήξουμε φωτογραφία του βιβλίου υποδείξεων. Η φωτογράφηση του βιβλίου υποδείξεων δεν είναι υποχρεωτική. Σε περίπτωση που για κάποιο λόγο ο υπεύθυνος εγκατάστασης δεν δέχεται να τραβηχτεί η φωτογραφία του βιβλίου, η συγκεκριμένη ερώτηση μπορεί να παρακαμφθεί πατώντας το επόμενο. Σε περίπτωση λοιπόν που μπορούμε να τραβήξουμε φωτογραφία του βιβλίου, πατώντας πάνω στο πεδίο φωτογραφία, πηγαίνουμε κατευθείαν στην κάμερα της συσκευής και τραβάμε τη φωτογραφία. Σημαντικό είναι να τραβηχτεί σωστή φωτογραφία του βιβλίου, επομένως ακολουθούν κάποιες σύντομες οδηγίες. Το κινητό ή το τάμπλετ πρέπει να είναι σε όρθια θέση ως προς τη σελίδα που θέλουμε να φωτογραφίσουμε και πρέπει να είναι ακριβώς πάνω από τη σελίδα, σε παράλληλη θέση με αυτήν και όχι πλάγια. Η συσκευή πρέπει να είναι σε κοντινή απόσταση, προκειμένου να τραβήξουμε μόνο τη σελίδα του βιβλίου υποδείξεων. Για μεγαλύτερη ευκολία, η περιοχή του βιβλίου υποδείξεων που φωτογραφίζετε μπορεί να είναι μόνο αυτή που κάνατε την εγγραφή σας και όχι ολόκληρη η σελίδα του βιβλίου. Πριν τραβήξετε τη φωτογραφία, θα πρέπει απαραίτητα με το δάχτυλό σας να πατήσετε το κέντρο της οθόνης μια φορά για να κάνει focus η κάμερα στο κείμενο και να μην φαίνεται θολό. Αφού δείτε την αλλαγή στην καθαρότητα της εικόνας, μπορείτε να πατήσετε ορισμός για να βγει η φωτογραφία. Σε περίπτωση που η φωτογραφία που τραβήξατε σας φαίνεται θολή ή όχι σωστά τραβηγμένη, μπορείτε να πατήσετε διαγραφή και να κάνετε λήψη νέας φωτογραφίας. Πατώντας επόμενο, ζητάει να φωτογραφίσετε το εξώφυλλο της εκτίμησης επαγγελματικού κινδύνου. Η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια με αυτή που περιγράφηκε παραπάνω. Σημειώνεται ότι η φωτογράφηση του εξωφύλλου της ΕΕΚ δεν είναι υποχρεωτική. Σε περίπτωση που επιθυμείτε να την παρακάμψετε, πατάτε απλά το επόμενο. Επόμενη ερώτηση έχει να κάνει με την ηλεκτρονική υπογραφή. Ως αποδεικτικό πραγματοποίησης επίσκεψης, απαιτείται ο υπεύθυνος της εγκατάστασης ή το άτομο με το οποίο επικοινωνείτε στην εγκατάσταση να υπογράψει ηλεκτρονικά στο σημείο αυτό. Πατάτε πάνω στο κουμπί «Επιλέξτε ένα» και επιλέγετε «Αποδεκτό» σε περίπτωση που το άτομο στην εγκατάσταση δέχεται να υπογράψει ηλεκτρονικά ή μη αποδεκτό σε περίπτωση που αρνηθεί. Στην περίπτωση που επιλέξετε «Αποδεκτό», πατάτε «Επόμενο» και σας οδηγεί στη σελίδα που πρέπει να πατήσετε πάνω στο πεδίο «Υπογραφή». Οδηγήστε σε μία μαύρη σελίδα όπου το άτομο από την εγκατάσταση υπογράφει με το δάκτυλό του και στη συνέχεια πατάτε «Ορισμός». Με το επόμενο σας ζητάει να γράψετε το ονοματεπώνυμο του ατόμου που υπέγραψε, οπότε πατώντας πάνω στο πεδίο γράφετε το ονοματεπώνυμο και πατάτε Enter. Σε περίπτωση όμως που η ηλεκτρονική υπογραφή δεν είναι αποδεκτή από το άτομο στην εγκατάσταση, πάμε 2 βήματα πίσω και στο σημείο αυτό επιλέγουμε μη αποδεκτό. Στην περίπτωση λοιπόν που επιλέξετε μη αποδεκτό, η εφαρμογή σας οδηγεί στην επόμενη σελίδα που πρέπει αναγκαστικά να τραβήξετε φωτογραφία του δελτίου επίσκεψης. Πατάτε πάνω στο πεδίο φωτογραφία και τραβάτε τη φωτογραφία ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως και με το βιβλίο υποδείξεων. Προκειμένου να τεκμηριώνεται η επίσκεψη, είναι υποχρεωτική ή η ηλεκτρονική υπογραφή ή η φωτογραφία του δελτίου επίσκεψης.
Τελευταία σελίδα, τα σχόλια και οι παρατηρήσεις, όπου έχετε τη δυνατότητα να γράψετε σχόλια για την εν λόγω εγκατάσταση, συμπληρωματικά των απαντήσεων που έχετε δώσει. Σημειώνετε ότι η συγκεκριμένη ερώτηση δεν είναι υποχρεωτική. Μπορείτε να ολοκληρώσετε το ερωτηματολόγιο χωρίς να γράψετε τίποτα στο πεδίο αυτό. Επίσης, πρέπει να αναφέρουμε ότι σε αρκετά ερωτηματολόγια υπάρχουν ερωτήσεις όπου σας δίνεται τη δυνατότητα να γράψετε ειδικές παρατηρήσεις. Καμία από αυτές τις ερωτήσεις που χρειάζεται να γράψετε κείμενο δεν είναι υποχρεωτική και μπορείτε να την παρακάμψετε πατώντας επόμενο. Μετά από την ερώτηση αυτή και εφόσον έχετε απαντήσει όλες τις ερωτήσεις, μπορείτε να κλείσετε το ερωτηματολόγιο πατώντας ολοκλήρωση. Η εφαρμογή σας ρωτάει αν επιθυμείτε να οριστικοποιήσετε το ερωτηματολόγιο. Αν πατήσετε OK, κλείνει το ερωτηματολόγιο και πλέον δεν έχετε τη δυνατότητα να επιστρέψετε και να κάνετε αλλαγές. Αν για κάποιο λόγο θέλετε να βγείτε από το ερωτηματολόγιο χωρίς να το οριστικοποιήσετε, με σκοπό να το δείτε και αργότερα για να κάνετε τυχόν προσθήκες ή αλλαγές, πατάτε το βελάκι στην πάνω δεξιά πλευρά της εφαρμογής. Οπότε η εφαρμογή σας ρωτάει αν θέλετε να εξέλθετε και πατάτε ναι για να βγείτε. Βγαίνοντας από το ερωτηματολόγιο, οδηγήστε και πάλι στη σελίδα του προγράμματος επισκέψεων για τη σημερινή ημέρα και πλέον, δίπλα από την εγκατάσταση, θα δείτε ότι το σύνολο έχει γίνει 1 και το ολοκληρωμένες εξακολουθεί και είναι 0, αν έχετε βγει από το ερωτηματολόγιο χωρίς να το οριστικοποιήσετε, ή 1 αν έχετε κλείσει το ερωτηματολόγιο. Για να ανοίξετε πάλι το ερωτηματολόγιο που έχετε αρχίσει να συμπληρώνετε αλλά δεν έχετε οριστικοποιήσει, πατάτε πάλι πάνω στην εγκατάσταση και βλέπετε όλες τις σελίδες με τις απαντήσεις που έχετε δώσει. Συμπληρώνετε τα κενά και φτάνετε πάλι στην τελευταία σελίδα για να πατήσετε ολοκλήρωση. Για να στείλετε τα ερωτηματολόγια που έχετε ολοκληρώσει, πρέπει πρώτα να κάνετε συγχρονισμό. Μέσω του συγχρονισμού λαμβάνετε επίσης νέες πληροφορίες σχετικά με αλλαγές προγράμματος επισκέψεων, ερωτηματολογίων κλπ. Για να κάνετε συγχρονισμό, από την αρχική οθόνη της εφαρμογής πατάτε το αντίστοιχο πεδίο. Προϋπόθεση για το συγχρονισμό είναι να έχετε Wi-Fi. Ο συγχρονισμός πρέπει να γίνεται σε καθημερινή βάση, στο τέλος της ημέρας, για να αποστέλλετε όλα τα ερωτηματολόγια που έχετε ολοκληρώσει. Αρκεί λοιπόν να πατήσετε το συγχρονισμό για να κάνετε ταυτόχρονα αποστολή και λήψη των δεδομένων. Το κουμπί έλεγχο στην αρχική σελίδα του Mobic σας δίνει τη δυνατότητα να ελέγξετε εποπτικά πόσα και ποια ερωτηματολόγια έχετε κάνει, ποια είναι ολοκληρωμένα και ποια απεσταλμένα στη ΓΕΠ. Για να βγείτε από την εφαρμογή, πατάτε έξοδος στην αρχική οθόνη του Mobic. Για οποιαδήποτε ερώτηση ή διευκρίνηση σχετικά με την εφαρμογή, μπορείτε να επικοινωνήσετε με την εταιρεία. Σας ευχαριστώ πολύ.